Καλώς ήρθατε στο καινούριο Playroom της Ιριάννας και του Οδυσσέα. Θα κάνω ένα room tour γιατί αυτό το δωμάτιο στην ουσία είχαμε ένα δωμάτιο άδειο και είπαμε να το αφιερώσουμε στα παιδιά για να μπορούν να έχουν το δικό τους χώρο να συγκεντρώνονται, να παίζουν, και επειδή το έφτιαξα με ελάχιστα χρήματα και έκανε ελάχιστες αλλαγές, θα δείτε ήταν ένα άδειο δωμάτιο. Είπα να το μοιραστώ μαζί σας γιατί είμαι πολύ χαρούμενη με αυτό που έκανα. Λοιπόν, θέλω να σας μιλήσω πρώτα για την ταπετσαρία. Να πούμε ότι οι ταπετσαρίες στους τοίχους των παιδικών δωματίων για μένα είναι κάτι σαν φετίχ. Δηλαδή θεωρώ ότι αλλάζουν τόσο πολύ το χώρο και ως μαμά φυτό, εγώ, αποφάσισα να πάρω μια ταπετσαρία χάρτη για να μπορούμε να έχουμε την ευκαιρία να μάθουμε τις χώρες, τον κόσμο, τις πρωτεύουσες, τα αξιοθέατα, να τα λέμε λίγο αυτά. Και εντάξει, δεν ξέρω, είναι πολύ ωραία. Μερικά δεν θα ξέρω ούτε εγώ. Ξέρετε τι είναι αυτό, μήπως? Κάκτος. Λοιπόν, άρα το κομμάτι της ταπετσαρίας είναι μία επένδυση οικονομική, ναι, δεν είναι τόσο οικονομικό, ας πούμε, ίδιο με το να βάψεις ένα τοίχο, αλλά δεν είναι και κάτι τρελό και μπορείς να παραγγείλεις. Εμείς παραγγείλαμε πάνω να είναι custom, να έχει και τα ονόματα των παιδιών. Δεν το καταλαβαίνουν ακόμα, αλλά όταν μεγαλώσουν θα εκτιμηθεί, ελπίζω. Λοιπόν, τώρα, το μόνο που τους έχω βάλει, που θεωρώ πολύ σημαντικό, είναι ότι τους έχω κάνει μια μικρή φωλίτσα στη σκηνούλα τους. Τους έχω βάλει τη σκηνή, στην οποία μπαίνουν μέσα, κάθονται, κρύβονται, τους έχω βάλει μαξιλαράκια. Τυχαία I am a mom, λέει το μαξιλάρι, what's your superpower. Τυχαίο. Περνάει υπόγεια μηνύματα. Ο πατέρας δεν υπάρχει πουθενά σε αυτό το δωμάτιο. Τέλος πάντων, τους έχω κάνει μια μικρή φωλίτσα που τους αρέσει πάρα πολύ. Μπαίνουν, κλείνουν και τις πορτούλες και κρύβονται. Και κατά τα άλλα, αυτό που πρέπει να προσέξετε στα δωμάτια του παιχνιδιού, αν μπορούμε να τα πούμε έτσι, είναι να έχετε μια πολύ καλή και πώς να το πω, πώς λέγεται, φλάφι μοκέτα, χνοδοτή, η οποία βέβαια όπως βλέπετε πάρα πολύ γρήγορα θα γίνει χάλια. Αυτό το παίρνετε απόφαση και συμβιβάζεστε. Προφανώς είναι δωμάτιο παιχνιδιού, δεν πειράζει. Και γενικά θέλω να πω ότι αυτό πρέπει να είναι ένα δωμάτιο που τα παιδιά να νιώθουν ελεύθερα να λερώσουν, ζωγραφίσουν, παίξουν, χαλαρώσουν. Εντάξει, αυτός είναι ένας κλασικός πίνακας, τον έχετε στα περισσότερα σπίτια, τον έχω δει, που από τη μία είναι μαύρο πίνακας, από την άλλη είναι με τους μαρκαδόρους. Εγώ τους έχω μάθει, ας πούμε, όταν τελειώνει το παιχνίδι εδώ μετά να παίρνουν μαντιλάκι και να καθαρίζουν κάτω από τις πολλές τιμωλίες. Γενικά είναι ωραίο να νιώθουν υπεύθυνα για αυτό το δωμάτιο, δηλαδή ότι όταν τελειώσει το παιχνίδι μαζεύουμε τα παιχνίδια μας, τα βάζουμε στις θέσεις τους για να μπορούμε να τα βρούμε την άλλη μέρα. Τώρα, από την από εδώ πλευρά του δωματίου, τίποτα το φοβερό, αλλά και πολύ σημαντικό, ειδικά αν έχετε δύο παιδάκια, θα πρέπει να τους χωρίσετε τους χώρους, δηλαδή το κάθε ένα να έχει το δικό του τραπεζάκι και τα δικά του παιχνιδάκια, δηλαδή τα Play-Doh, δεν είναι η Ιριάννα, τα Play-Doh, η Barbie και η μαρκαδόρη της. Αυτά είναι της Ιριάννας. Ο Οδυσσέας από την άλλη πλευρά, τα δικά του Play-Doh, τη δική του Barbie, η δική του μαρκαδόρη. Είναι σημαντικό αν έχετε δύο παιδάκια, να έχετε χωριστά τα παιχνίδια για να μην έχετε προστριβές. Σε ένα playroom πάντα χρειάζεται ένας μεγάλος σκουπιδοντενικές. Γενικά στους χώρους που παίζουν τα παιδιά χρειάζεται σκουπιδοντενικές. Αυτό που έκανα που κόστισε τύπου 30 ευρώ, αλλά το θεωρώ, όχι, θέλω να μου πω ένα μπράβο γι' αυτό, είναι ότι πήρα αυτά εδώ τα ραφάκια που τα κόλλησε ο Μαραγκός στην έξω πλευρά της ντουλάπας και στην ουσία έχουν τα βιβλιαράκια τους, εντάξει, αλλά εγώ πάνω στα ψηλά ράφια πάντα στο προσέχετε αυτό, θα κρύβετε πράγματα ακόμα και όταν νιώθετε confident ότι το παιδί σας μπορεί να χειριστεί ψαλίδια, κόλλες κτλ. Πάλι θα τα έχετε σε ένα ειδικό κουτί και θα τα κρύβετε κάπου πολύ ψηλά και μακριά από τη θέα των παιδιών. Γιατί το δευτερόλεπτο που δεν θα είστε μπροστά, εκεί θα γίνει ό,τι είναι να γίνει. Να πούμε για το Playroom ότι μπορείτε να εμφανίσετε ό,τι χαρτιά, αυτοκόλλητα, ό,τι έχετε που έχει να κάνει με τη δημιουργικότητα του παιδιού. Αυτά εγώ ούτε ξέρω που τα είχα βρει και αν πιστεύετε όλη μέρα παίρνουν ψαλίδια και τα κόβουν και τα φτιάχνουν και κολλάνε και κάνουν πράγματα. Επομένως, το δωμάτιο του παιχνιδιού για τα παιδιά είναι πολύ σημαντικό γιατί θα ξέρουν ότι είναι το δικό τους δωμάτιο, ότι εδώ θα έρθουν, θα χαλαρώσουν, θα έχουν τις φωλίτσες τους και το πιο σημαντικό ότι θα είναι υπεύθυνοι για αυτό το δωμάτιο, για να είναι καθαρό, τακτοποιημένο, γιατί είναι το δικό τους δωμάτιο. Είναι ένα δωμάτιο φτιαγμένο για τα παιδάκια σας.
Και εσείς έτσι θα πρέπει να το αντιμετωπίσετε. Δηλαδή, εγώ καμιά φορά πριν μπω, λέω, μωρέ μου να μπω στο δωμάτιο. Δηλαδή, να καταλάβουν ότι είναι ο χώρος τους. Και για τα παιδιά δεν υπάρχει πιο σημαντικό πράγμα από το να έχουν ένα χώρο στο σπίτι, είτε είναι δωμάτιο, είτε είναι μια γωνίτσα στο σαλόνι, στην κουζίνα ή όπου εσείς επιλέξετε, που να ξέρουν ότι μπορούν να είναι ελεύθερα, να δημιουργήσουν, να ονειρευτούν και στο τέλος ημέρας να χαλαρώσουν. Δεν είναι πολύ ωραία αυτή τα πετσάδια, ρε παιδιά. Πείτε λίγο.